Γεια σας! Γεια σας! Λοιπόν, συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα 16. Ανυπομονείς και εσύ για τα υπόλοιπα 16 σου και εγώ. Ναι, ελπίζω να είναι πάρα πολύ τόσο στο mood. καλά όσο τα πρώτα. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι λέγεται Ανδρομέδα. Τραγουδάει η Λέλεκ. Ωραία. Και ελπίζω ότι δεν έχω κάνει βλακία πριν και δεν πέτυψα τη Λέλεκα με τη Λέλεκ. Γιατί υπάρχει μια Λέλεκα και μια Λέλεκ? Α, δεν ξέρω. Πάμε. Μάλλον τον μπέρδεψα. Νομίζω αυτό είναι το σωστό τραγούδι. Αλήθεια. Ναι, αυτό μου κάνει πιο πολύ Ουκρανία. Έχει ενδιαφέρον. Έχει σίγουρα ενδιαφέρον. Εμένα δεν μου άρεσε. Προσπαθώ να αποφασίσω αν μου αρέσει. Λοιπόν, αισθάνομαι και γι' αυτό ότι κάπως το έχουμε ξανακούσει. Όχι Ναι. πολύ, δεν είναι χιλιακουσμένο, Όχι. αλλά σίγουρα. Δεν περιμένω, μου άρεσε λίγο το twist. Ναι. Θυμίζει σίγουρα παλιότερες συμμετοχές Ουκρανίας. Ναι. Okay. Εμένα μου άρεσε λίγο το twist. Δεν θα ήθελα τελικό. Πιστεύω θα πάει καλά, πιστεύω θα περάσει. Αρέσουν αυτά τα τραγούδια. Είμαι λίγο ντεμή με αυτό το τραγούδι. Ναι, και εγώ. Δεν είναι κακό. Έφτιαξα στο τέλος και αυτό σαν το Crossroads. Προχωράμε. Λοιπόν, έχουμε την Ταμάρα Ζίβκοβιτς στο Nova Zora. Ωραία, εδώ είμαστε στη Σερβία ή Μοντενέγκρο, έτσι. Όπα. Τι είναι? Τι πάει να κάνει η Ταμάρα? Οκ. Όπα, να τα. Ωραίο. Ναι, μπράβο. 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 Μου αρέσει αυτό το μπλέξιμο. Ωραίο είναι. Ωραίο είναι. Να τα και τα αγγλικά. Να, ναι, μαυροβούνι. Από Μοντενέγκρο. Ναι, είναι τα δύο. Με κάνει να θέλω να ξέρω τι λέει. Από τα μωρά. Στράγια. Και βρίζω, λέει. Και λέει κάτι πολύ κακό. Ωραίο. Ήταν ωραίο. Ωραίο. Καλύτερο από το πρώτο, θα πω. Ναι. Λοιπόν, έχουμε το Superstar Sen Hit. Superstar, για πάμε. Γνώριμος ήχος πολύ. Λίγο να, είδες μου κάνω. Ναι. Οκ, θα πω ότι δεν έχει κάτι ιδιαίτερο ως τώρα. Όχι. Εντάξει. Λίγο βαρετό. Ναι, Ως τώρα. λίγο προβλέψιμο. Θα το άκουγα στο ραδιόφωνο, ρε παιδί μου, αλλά όχι να το ξαναβάλω επί τούτου. Εντάξει, ναι. Θα το ναι, άκουγα αν ναι. έπαιζε. Οκ. Θα πέρναγα καλά ως εκεί. Ναι. Ναι. Αλλά μπορεί και στη μέση του τραγουδιού να το άλλαζα. Να παίζει μια άλλη σταθμή. Ναι. Από μόνο μου δεν θα το έβαζα. Όχι, ούτε εγώ. Και δεν έχω ιδέα ποια χώρα μπορεί να είναι κιόλας. Ούτε εγώ. Αχα. Από Αζερμπαϊτζάν. Αζερμπαϊτζάν. Ναι, ναι. Βέλγιο, επειδή το Βέλγιο έτσι
Θέλει κάτι τραγουδιά λίγο προβλέψιμα, τύπου στέλνουν. Ναι. Αζερμπαϊτζάν. Ίσως να γράψει ένα τραγούδι για να βγάλω και το χρέος. Αλήθεια, δεν θέλω ότι είναι κακό τραγούδι. Και Είναι λίγο ματιάσαμε. Να σου πω κάτι. Από όσα έχουμε ακούσει, νομίζω είναι και λίγο το αγαπημένο μου πάντα. Ναι, Και από το προηγούμενο αλλά και βίντεο. πάλι δεν είναι κακό. Αυτό κακό δεν έχω ακούσει μέχρι στιγμής. Πάμε. Πάμε. Hey, αλήθεια. Αλήθεια. Άρα είναι αυτό. Μπράβο, Αλήθεια. Εσύ. Θέλει την αλήθεια ντουέτο με τον Ντάνιελ από πριν. Σίγουρα θα δώσει. Ναι. Το περιμένουμε όλοι, Αλήθεια. Πώς κρυβόμαστε. Άλλαξε τελείως τώρα η φάση. Μ' αρέσει όμως. Εμένα. Και έτσι ακόμα. Μπορεί, δεν έλεγα Βέλγιο εγώ, δεν ξέρω. Ναι, σε το Βέλγιο, μ' άρεσε. Άνετα θα μπορούσε να είναι και Ηνωμένο Βασίλειο βέβαια. Αυτός ξέρω εγώ. Ναι, ας πούμε αυτό πιστεύω. Μου και Είμαστε πιο κοντά εκεί. Αν είναι Ηνωμένο Βασίλειο, ελπίζω να πάει καλά. Επίσης το Ηνωμένο Βασίλειο έχει καιρό να πάει καλά. Δεν θυμάμαι τους Ναι. παίκτες. Είχαν βγει δεύτερη με τον Sam Ryder, αλλά δεν θυμάμαι ποια χρονιά ήταν. Το Diz μου άρεσε πολύ από το Ηνωμένο Βασίλειο. Αλήθεια, το 24. Στο μόνο. Α, πολύ ωραία φωνή. Ναι. Just go, Jiva. Τζίβα. Ή Jiva. J-I-V-A. Πάμε. Ο Νίβεν ροχαλίζει. Με σένα, Jiva. Σας μου φαίνεται ένας στίχος που... Οκ. Ναι, Εντάξει, είναι όπως λίγο... πολλές φορές. Είναι λίγο τυπημένο. Τι πάει να κάνει στο ρεφρέν. Ale rezi for my soul. Είναι λίγο παλιακό, εντάξει, ο στίχος, ναι. Μου αρέσει. Μου θυμίζει λίγο παλιά η Eurovision, μου αρέσει. Ναι. Θα πω ότι είναι η Μάλτα. Θα πω κι εγώ μάλιστα, το νιώθω. Οκ. Το ρεφρέν είναι ωραίο. Θα πω. Κάτι δεν σου αρέσει, Κάτι κάτι μου δεν σου αρέσει. πάει καλά, εντάξει, το Κάτι είναι δέχομαι. καλά. Αυτό το κομμάτι αυτό μου αρέσει. Ναι, μ' αρέσει σε σχέση με το υπόλοιπο τραγούδι. Σε σχέση με τα υπόλοιπα τραγούδια που έχεις ακούσει. Όχι, εντάξει, δεν είναι από τα καλύτερα. Σε σχέση με τα άλλα δεν είναι, όχι. Αλλά το Superstar μου άρεσε λιγότερο από αυτό. Μου άρεσε το πολλάζι γλώσσα. Από μένα είναι όχι, σε ένα Μου άρεσε, δεν πιστεύω θα πάει καλά. Αλλά εμένα μου άρεσε. Α, Πού πάμε? Linkin Heighting, η Λίντα και ο Πιτ. Είναι το μεγάλο μας φαβορί. Φιλανδία. Η Λίντα έχει ξαναπάει 30 χρόνια πριν, Τι είναι? Ωραία, τραγουδάνε και στη γλώσσα. Στη γλώσσα τους. Λέτε και διάλεκτος. Και εμείς στη γλώσσα μας. Εντάξει, η Λίντα θέλει να παίξει τον Κιλία της live, αλλά αυτό δεν επιτρέπεται από τους κανόνες Eurovision. Τι λες, έχουμε τέτοια. Επίσης η Λίντα είναι πολύ ωραία τύψα. Πολύ cool vibes. Θα δει και κάτι βιντεάκια, Λίντα Πιτ, Ακύλας. Α, Είναι τρεις, τις ωραίες με τρεις τους. Κάνει collab. Α, είναι ωραίο.
Ναι, είναι καλό, είναι καλό. Το βιολί μου αρέσει πάρα πολύ γενικά στα τραγούδια, ναι. Νομίζω πολύ είναι καλό. άλλες 2 ή 3 συμμετοχές φέτος με βιολί. Μας αρέσει το βιολί στη Eurovision. Ναι. Η Λίντα δεν τραγουδάει όμως. Η Λίντα παίζει το βιολί της. Γι' αυτό θέλει καημένη να το παίξει live. Σου λέει να συμμετέχω κι εγώ κάπως. Εντάξει, μπράβο, Φιλανδία. Πολύ καλό. Πολύ καλή. Dance on the Ice, Εσύλα. Dancing Πολύ on the λίγο. Ice. Αχα. Μου αρέσει. Και εμένα. Πολύ ωραίο Τι τραγούδι. ωραίο είναι. Έλα, δώσε. Μπράβο. Έλε, μου θυμίζει κάποια, αλλά δεν μπορώ να... Ποια. Καλή είναι όμως. Ναι, ναι. Δεν τα ψυχορά, εγώ δεν έχω καθόλου. Από όλο το Ξεμούργο. Θέλω πες να πω 2 τελείως άσχετες χώρες. Θέλω να πω ή το Αζερβαϊτζάν ή τη Λετωνία. Δεν είναι 100% replayable. Αυτό το κομμάτι Αυτό είναι το πολύ κομμάτι όμως. είναι Εντάξει, θα πω ότι δεν τρελαίνομαι. Εδώ μου αρέσει. Με έχει μπερδέψει αυτό το τραγούδι. Σου το δίνει και σου το παίρνει. Μου αρέσει πολύ. Ερωτικό. Μου αρέσει πολύ εμένα. Σου αρέσει πολύ το Ναι, αρέσει ναι, εσένα. ναι. Οκ, το ακούω. Το θέλω σίγουρα τελικό. Όπα, τι έγινε εδώ, πού έχουμε πάει. Πάμε στο γεια γεια Γιώργας Love. Γεια. Γιώνας. Γιώνας. Ο Γιώνας. Έχω καλό feeling εδώ πέρα. Ω, Μ' αρέσει πολύ. Ναι, είναι πολύ ωραίο. είναι πάρα πολύ καλό. Κιόλας είναι πολύ ωραίο. Μου το έχεις δώσει είδηση, μην μου το πάρεις πίσω. Είναι τέλειο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, ρε παιδιά μου, η νέα Eurovision. Είναι σε όλα. Είναι σε όλα. Είναι σε όλα. Έλα, είναι πολύ καλό. Είναι καλό. Θες να το ακούς για πάντα. Θέλω να πω για πάντα. Αυστρία. Ναι, εγώ την έχω πει την Αυστρία. Θα μπορούσε όντως να είναι Αυστρία και από το όνομα. Από το Ο Γιώργο. Γιώνας το Ναι. όνομα. Είναι το γεια και γεια. Είναι γεια. Αυστριακό. Δεν ξέρω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Μπράβο. Λοιπόν, είναι το Alice. Το Alice. Alice λέγεται το τραγούδι. Πολύ ωραία φωνή. Α, Πολύ Βερόνικα Φωσάρο. Ωραίες φωνές έχει φέτος η Eurovision. Ωραία, με παίζει αρκετά. Οκ. Μου αρέσει. Μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει πολύ καλά τραγούδια φέτος. Ανησυχώ λίγο. Χαίρομαι. Ανησυχώ λίγο και για εμάς τώρα. Όχι ρε. Δεν ξέρω. Η κυρία Σαντιγόνου θα πάνε πάρα πολύ καλά. Πολύ ωραίο. Είναι Πολύ πολύ vibes. ατμοσφαιρικό. Πολύ κάπως. ατμοσφαιρικό, μπράβο. Πολύ καλό. Είσαι και soundtrack ταινίας. Ναι. Ποια χώρα.
Παναγία μου. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο Μπράβο. τραγούδι. Τσεχία. Έχω Έτσι. πω πει Τσεχία. Τι σε βάλω. Άλλης. Ω, καλά. Α, Πάρα πολύ ωραία. εδώ είναι φανταστικό το κομμάτι εδώ πέρα, Alice, the lights in my life Ναι. has vanished. Please open your eyes. What are you Πάρα πολύ trying ωραίο Είναι σαν να μου λένε παραμύθια, μου το λένε τραγουδιστά. Baby, don't leave me alone. Μπράβο. Πολύ ωραία. Πολύ Μπράβο, ωραία καταγωγή Βερόνικα. μάτσα εκεί με το ψιθύρισμα. Πάμε. Περσί, περσί. Σαν τα Βίντσι. Α, Lasciato tutto quanto dal principio. εντάξει, είμαστε στην Ιταλία προφανώς. Θέλω να πιστεύω. Uomo sconosciuto, poi diventato un re dal cuore innamorato. Η Ιταλία δεν ξέρω τι πρέπει να κάνει για να στείλει κάτι που δεν θα μου αρέσει. Είναι και η γλώσσα, ρε παιδί μου. Αυτή η γλώσσα. Αρχικά θα έπρεπε να είναι παράνομο η Ιταλία να στείλει τραγούδια σε άλλη γλώσσα. Ποτέ. Ξεκάθαρα. Τι σου λέει. Δεν σε νοιάζει. Σαπρίζει. Δεν πειράζει. Έχει μια μουσικότητα αυτή. Ti aspetterò, legati per la vita. Πολύ ιταλικό. Πολύ, πολύ ιταλικό. Ναι. Θες να βάλεις τα καλοκαιρινά στο καπέλο σου αντιλιακό Ναι. και να φύγεις. Θέλω πολύ κάποια στιγμή να πάει ο Έρος Ραματσούτη για την Ιταλία. Αλλά δεν νομίζω ότι θα γίνει ποτέ. Εντάξει, δεν είναι όχι. Πάρα πολύ ωραία. Δεν περίμενα ποτέ ότι δεν θα μου αρέσει το τραγούδι της Ιταλίας, ό,τι είπα πριν. Eternità è dentro una parola. Saremo io e te per sempre, legati per la Όχι, νομίζω είναι αντικειμενικά πολύ ωραία. Ναι. Δεν είναι μόνο η γλώσσα, δηλαδή είναι πολύ καλό. Νομίζω ότι γενικά οι Ιταλοί ξέρουν να γράφουν μουσική, ξέρουν να τραγουδάνε, ξέρουν να σπερνάνε το ωραίο vibe τους. Δεν είμαστε πολύ προκαταλημένες, Όχι. sempre sì. Μα ήταν πολύ ωραίο τραγούδι. Μπράβο, Σάλιντα Βίντσι. Te gas de nada, Λοιπόν, mi da Solo quiero, quiero más, Leon και Τσέκα, δεν είμαι σίγουρη. che ti so Οκ. scante. Κάτι πάει να κάνει. Ωραία, ωραία. Svelge se cognac Θα πω Σερβία. Solo quiero más. Εγώ αισθάνομαι ότι έχω βγει πολύ εκτός της προβλέψης μου. Ναι, και όπα. Είναι ενδιαφέρον. Δεν είναι το αγαπημένο μου. Αλλά δεν είναι κακό, ρε παιδί μου. Όχι, ωραίο. Δεν έχω ακούσει κακά τραγούδια. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα να το βάλω αυτό. Να βάλω ένα ποτό και έτσι απλά να ράξω και να σκεφτώ όλη μου τη ζωή. Δεν ξέρω, μου βγάζει. Είναι από αυτά τα τραγούδια. Είναι αυτό το τραγούδι, μου βγάζει λίγο έτσι κάτω βαθύ. Κάπως μου βγάζει μια στεναχώρια, αλλά όχι άσχημη στεναχώρια. Του μίλησε αυτό το τραγούδι. Ναι. Μου κάνει λίγο μονότονο. Γι' αυτό σε βοηθάει να σκεφτείς όλη στη ζωή. Μπορεί γι' αυτό. Όχι, εμένα μου αρέσει. Και μου άρεσε να συμφωνούμε σε όλα. Και που γενικά η μουσική, ρε παιδί μου, είναι τόσο ευρία η γκάμα της που η χώρα δεν μπορεί να αγγίξει τον καθένα, είναι τελείως Ισχύει. διαφορετικό. Είναι πολύ υποκειμενικό. Ναι. Εντάξει, ο Ακύλας είναι Ακύλας όμως. Στην Κριτική Επιτροπή δεν ξέρω αν θα αρέσει ο Κίλλας, θα δούμε. Εμένα μου άρεσε. Από μένα είναι πάρα πολλά ναι. Μπράβο. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι πάμε στο Mother Nature της Εύα Μαρίγια. Α, για να δούμε. wish for Κάτι μου κάνει αυτό. Mother Εμένα μου Nature. κάνει. Mother Nature. back when I was younger, I planted Είναι a πολύ seed ιδιαίτερη φωνή. under the moonlight. Μπράβο. And even when did my roots in the mud, and I lean my head back, let it out, let it Ωραία. in, letting go of all my sins. Take my roots Στην τραγούδι νομίζω
ότι δεν με ενθουσιάζει. Ώρες δεν είναι κακό, σε καμία περίπτωση. Αυτό Ωραία, κάπου το ναι. έχω ακούσει, παιδιά, τελικά. Αυτό το κομμάτι πρέπει να το έχω ακούσει στο TikTok. Οκ. Δεν έχω ιδέα ποια χώρα είναι. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Mother Nature, she knows. See the leaves. Νομίζω ότι μου άρεσε πολύ αυτό το κομμάτι, αλλά όλο το υπόλοιπο, ως εδώ τουλάχιστον, μου ήταν λίγο εντάξει. Πολύ ιδιαίτερη φωνή όμως. Πολύ ιδιαίτερη φωνή, ναι. Σαν τη Βερόνικα πριν με το Alice. Ναι. Myself again, even when there's thunder. Σε ποια χώρα είμαστε άραγε? Δεν έχω ιδέα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που ακούω. Δεν μπορεί να καταλάβω χώρα. Καθόλου. Αυτό το σημείο μου αρέσει πάρα πολύ. Α, καλά, εντάξει. Και εδώ είναι πολύ καλό. Ναι, είναι πολύ ψηλά. Χώρα είναι. Είναι πολύ αέρινο, πολύ... Mother Nature, she knows. Μπράβο, Εύα. Μας άρεσε. Εντάξει, εγώ δεν έχω πιστεί πάρα πολύ. Θα το ήθελα ιταλικό, αλλά εντάξει. Hello, my friend. Πού πάμε? Is it the Πάμε στο τραγούδι Bella. I Done τραγουδάει. Μπέλα. Che bella. Ναι. You know nothing is stand and only you. Δεν μας το έδωσε. Forse da sempre sia. Και η Bella. Είναι γλυκούλη, είναι ήρεμο. Δεν με έχει ξετρελάνει ως τώρα. Ούτε μόνο. Επίσης για κάποιο λόγο μου κάνει Κροατία. Εμένα μου κάνει Σαν Μαρίνο και το έχω πει το Σαν Μαρίνο. Χρειάζεται. Με καλένε για τον Εκκίνιο πριν πολλές φορές φέρτο μου φέρτο. Εντάξει, λέει πολλές φορές φέρτο που φέρτο. Ναι, αλλά σ' αρέσει περισσότερο εκείνος από την Μπολεμπέλα. Βαρέθηκα, η αλήθεια είναι. Συγγνώμη. Διάφορα. Ναι, είναι λίγο διάφορο. Εντάξει, τουλάχιστον έχουμε βρει και κάποια διάφορα και δεν είναι όλα τέλεια. Δεν είναι replayable. Δεν είναι. Μπορεί να μην περάσει και τελικό. Επόμενο. Ωραία. Και πάλι θα πω ότι δεν ήταν κακό. Δεν ήταν κακό. Μπράβο. Δεν έχουμε ακούσει κανένα κακό αντικειμενικά κακό. Λοιπόν, πάμε στο 1-9. Ατβάρα. Ατβάρα. Ωραίες φωνές Eurovision φέτος. Ναι. Μπράβο. Εγώ θα δώσω εδώ το Σαν Μαρίνο. Ωραία, πες περιμένω κάτι να μου δώσει και νομίζω ότι δεν θα μου το δώσει. Είμαι ακόμα αισιόδοξη. Και πάλι. Έχει προχωρήσει πολύ το τραγούδι. Βαρέθηκα. Ωραία φωνή, αλλά το τραγούδι δεν... Θα ήθελα την Ατβάρα ξανά στη Eurovision με ένα πιο ενδιαφέρον τραγούδι. Ναι. Ναι, έχει ωραία φωνή, Πολύ ωραία φωνή. αλλά σαν τραγούδι δεν μου λέει κάτι. vor dem Club, bin schon gespannt. Sag, hast du Άρα μόνο να ακούσαμε τα 16 καλύτερα όντως στο πρώτο part. Ναι. betreten? Nein. Εκτός από το Mother Auf der Nature που Suche μου άρεσε nach πολύ. Ekstase, doch hinterm Neonlichterschein liegt Ναι. eine Πάμε. Tieroase. Und der Löwe versucht Σε κάτι πιο ενδιαφέρον σίγουρα από ό,τι ακούω. Σίγουρα. Πάμε στο Sunshine κόσμο. im Gehege geht er durch. Er steht nicht aufs Geld. Εντάξει, θεωρώ ότι εδώ είναι η Αυστρία. Αφού δεν είναι η Γερμανία, πρέπει να είναι η Αυστρία. Μου αρέσει. Sie brauchen einen Tanzschein, da muss ich streng sein, weil ohne Tanzschein lass ich sie nicht rein. Αυστρία πρέπει να είναι. Sie Θα einen μιλάει γερμανικά. Tanzschein, das soll kein Witz sein, weil ohne Tanzschein, da kommen sie nicht. Εμένα μου αρέσει. Είναι ωραίο. Είναι ενδιαφέρον. Είναι. Da kommen sie nicht rein. Ωραία. Der Gorilla Εμένα μου αρέσει που κρατάει έτσι. Pirouette, Και δίνει ένα λίγο μπάσο. die die Artgenossen schicken. Ωραίος. Το θέλω τελικό. Ναι. Ναι.
Und Okay, alle okay. wollen einen Μου αρέσει το vibe. Είναι replayable. sein. Doch ohne Tanzschein werden sie Tiere bleiben. Haben sie einen Tanzschein? Και εδώ θέλω μια ωραία παρουσία όμως. Ναι, ναι, Δηλαδή πιστεύω ότι είναι τραγούδι που θα το ανεβάσει η σκηνική παρουσία. ναι. Παλώμα Ρούμπα. Σιμών, πάμε. Πάμε. Ωραία. Έλα. Α, θυμίζει λίγο baby lasagne, Όχι. Μου βγάζει λίγο αυτό το vibe. Εντάξει, εγώ εδώ είμαι πινάδα, ρε. Είναι πολύ καλό. I don't wanna talk about numbers all day long. Paloma rumba, let's go. Rock this. Rock this. Εντάξει, νομίζω ότι είναι χαμός πάνω στο σκηνή με αυτό. Ναι, είναι ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι τελικό. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Είναι πολύ καλό. Τώρα. Είναι πολύ καλό. Διτσόμπαρο, κοκτέιλ. Μαγιό. Α, καλά. Και δίνει ακόμα. Δεν σταματάει. Σοκ. Ναι. Μπράβο, τουλάχιστον έκλεισε πάρα πολύ ωραία η Ναι, ναι, ναι. 16. Θαρώ. Τα ακούσαμε όλα. Τα ακούσαμε όλα. Λοιπόν, Ακούσαμε 32 τραγούδια. ήρθε η ώρα να βγάλουμε πεντάδα και για αυτά τα Ήρθε η ώρα να τραγούδια. βγάλουμε την πεντάδα Ωραία. και για αυτά τα τραγούδια. Θέλει λίγο σκέψη τώρα αυτό. Θέλω λίγο σκέψη, γιατί τα προηγούμενα 16 ήταν καλύτερα. Λοιπόν, Θα βάλω σίγουρα τη Φιλανδία. Μου άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, και εγώ θα το βάλω Εντάξει, τη το Φιλανδία, φαβορί ναι. θα πάει καλά. Λοιπόν, θα βάλω και τη Βερόνικα με το Alice. Ήταν πολύ ιδιαίτερο. και εγώ εννοείται. Ήταν πάρα πολύ ωραίο το Εννοείται. τραγουδάκι. Το άλλο είναι στην πεντάδα μου. Ελπίζω να πάει καλά. Οκ. Θα βάλω Ιταλία, δεν μπορώ να μην τη βάλω. Ναι, εντάξει, το ακούω, το ακούω. Λοιπόν, μετά θα βάλω το Mother Nature, μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε είμαστε πολύ διαφορετική πεντάδα. Ναι, Ναι. ωραία. Και τέλος το Paloma Rumba. Εντάξει, δεν είμαστε τόσο διαφορετική πεντάδα. Φιλανδία σίγουρα. Ναι. Άλλης. Τέλεια, χαίρομαι. Παλώμα Ρούμπα. Δεν έχω τι να πω. Παλώμα Ρούμπα. Το αγαπημένο. Πεντάδα. Πεντάδα εννοώ πεντάδα τελικού. Λοιπόν, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το «Γεια, γεια, γεια» Ο του Γιώνας Γιώνας. Λιώβ, ναι. Ο Γιώνας, Μου ναι. άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και μου άρεσε πάρα πολύ και το άλλο που είπαμε ότι μάλλον είναι Αυστρία, το Tanzwein. Ποιο? Του κόσμου. Α, ο κόσμο. Ναι. Εμένα μου άρεσε η αλήθεια είναι και το solo και έρωνας, αυτό που σου πω ότι θα έπινα και θα σκεφτόμουν τη ζωή μου. Εντάξει, Εντάξει, δεν ναι. θα το βάλω πεντάδα. Η Ιταλία είναι Ιταλία, αλλά και πάλι νομίζω ότι στην πεντάδα μου μπαίνουν αυτά. Αγαπημένο. Καλό μαρούμπα. Λοιπόν, Ναι. θα πω το Mother Nature, μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, και δεν ξέρω Οκ, καν ποια οκ. χώρα είναι. Αλλά Οκ. ναι, μου άρεσε πολύ. Το Paloma Rumba θα το βάλω δεύτερο. Και θέλω ένα honorable mention για το Dancing on the Ice. Μ' άρεσε και αυτό πολύ, αλλά δεν μπήκε στην πεντάδα μου. Να το κάνουμε το mention. Ωραία. Οκ, Ωραία. that's all. That's all. Ακούσαμε 32 τραγούδια. Μου αρέσανε πάρα πολύ. Πάρα πολύ καλή χρονιά. Πάρα πολύ καλή χρονιά. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Ελπίζω να πάμε κι εμείς καλά, γιατί βλέπω ότι είναι πολύ δυνατές οι Εμείς θα πάμε συμμετοχές. πάρα πολύ καλά. Ναι, ναι, ναι. Και η Κύπρος όμως Και θέλω η να πάει Κύπρος θα καλά. πάει πάρα πολύ καλά. Ναι, εγώ όταν λέω εμείς εννοώ και τις δύο χώρες, είναι η αλήθεια. Σωστή. Και νομίζω αυτά. Ναι, Αυτά. αυτά. Θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο. Αλλά πείτε μας κι εσείς ποια σας αρέσει, ποια είναι η πεντάδα Ναι. σας. Ποια 16 σας άρεσε περισσότερο. Αλλά κυρίως πείτε μας ποια σας άρεσε, να δούμε να βαϊμπάρουμε μαζί. Ναι. Αυτά. Bye.